αριστερά. Έλα κι άλλο. Εκεί πάρε δεξιά. Εντάξει, πέρασε. Κύριε, αυτό το έχετε ξανακάνει? Κάνα 2-3 φορές. Δεν έχω ξανακάνει με Subaru, να σου πω την αλήθεια. Ωραία. Ωραία. Εντάξει, 18. Σωτήρη, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Όταν λέμε Subaru, λέμε εκτός δρόμου. Και όχι απλώς εκτός δρόμου, αλλά εκτός δρόμου. Διότι υπάρχουν τα crossover, υπάρχουν τα SUV, υπάρχουν τα τετρακίνητα και εκτός δρόμου υπάρχουν τα Subaru. Η γωνία διαφυγής έφτασε μέχρι και μείον 19 μοίρες. Μείον 25, άλλο 19, άλλο 25.